Ζώντας στο Λονδίνο, σε μια τόσο μεγάλη πόλη, καταλαβαίνω πόσο σπουδαία είναι η χώρα μου, ακόμα περισσότερο από τότε που την άφησα. Όχι γιατί και μόνο γιατί οι συνθήκες σήμερα αλλάξανε, αλλά γιατί μερικά πράγματα τα είχα παρεξηγήσει. Το Hellenic DNA δίπλα στους Έλληνες της Διασποράς. Ρουμπίνη Γεωργακοπούλου Μεγάλου. Ταξιδέψαμε στο Λονδίνο, όπου δραστηριοποιείται επαγγελματικά, αλλά και στην Αθήνα, που είναι η πόλη η οποία κατάγεται. Εμείς που είμαστε στο εξωτερικό δεν θα γίνουμε ποτέ ούτε Βρετανοί, Αμερικάνοι, αλλά θα είμαστε πάντα Έλληνες και το κομμάτι το ελληνικό πρέπει να το έχουμε πάντα μέσα μας. Και αυτό που έχει σημασία είναι εμείς να κάνουμε πράξη και να στηρίξουμε και εμείς από την πλευρά μας σαν διασπορά τη χώρα μας όπου και όποτε μπορούμε. Ηθικά, υλικά, με οποιοδήποτε τρόπο. Πρέπει να φύγουμε από το σχήμα που λέει περιμένουμε πράγματα από τη χώρα. Εάν και εμείς δεν κάνουμε πράγματα για τη χώρα μας, δεν μπορεί να λειτουργήσει το έργο. Δηλαδή, αν εγώ αύριο το πρωί σκεφτώ να φέρω την εταιρεία μου στην Ελλάδα σαν βάση, αυτό είναι ένα added value για τη χώρα. Πρέπει να το αποφασίσω εγώ όμως. Δηλαδή, δεν μπορούμε να περιμένουμε η χώρα να τα κάνει όλα και να δείχνουμε το δάχτυλο και να λέμε ναι, αλλά δεν κάνανε αυτό για μένα. Πρέπει να κάνουμε και εμείς πράγματα από τη μεριά μας. Η κυρία Γεωργακοπούλου έχει διαχειριστεί στο παρελθόν την επικοινωνία για εταιρείες μεγαθύρια. Εργάστηκε για περισσότερα από 26 χρόνια στην Ελλάδα σε πολυεθνικές εταιρείες και το 2015 πήρε την απόφαση να ξεκινήσει μια νέα επαγγελματική πορεία στο Λονδίνο. Γεννήθηκα στην Ελλάδα, οι γονείς μου είναι από την Ελλάδα, γεννηθήκαμε όλοι στην Αθήνα, παντρεύτηκα το 1985, έχω 2 παιδιά με το σύζυγό μου, μεγάλες κοπέλες σήμερα που έχουν σπουδάσει στην Αμερική και τώρα δουλεύουν μόνιμα στο Λονδίνο. Και εγώ έχω background καθαρά επικοινωνιακό, ήμουνα στον χώρο της επικοινωνίας, διαφήμισης και στρατηγικής marketing από το 1978, έχω πάνω από 26 χρόνια εμπειρία, έχοντας ασχοληθεί με πολυεθνικούς πελάτες και με πάρα πολλά ταξίδια καθαρά για την επικοινωνία των μεγάλων brands που είχαν μαρκών και ασχολήθηκα ιδιαίτερα πολύ και με το κομμάτι της κοινωνικής πολιτικής και του social responsibility. Το 2015 ο σύζυγός μου που ήταν στο Λονδίνο για 17 χρόνια γιατί τα παιδιά και εγώ είχαμε παραμείνει στην Ελλάδα για να τελειώσουν τις σπουδές τους μέχρι να πάνε στην Αμερική. Φύγαμε οικογενειακώς, τα παιδιά ήταν ήδη στην Αμερική και εμείς πλέον μετακινηθήκαμε το 2015 εγώ με τον σύζυγό μου μόνιμα στο Λονδίνο. Ήταν η εποχή εκείνη που πολλοί κόσμος, οι Έλληνες φύγανε, αρχίσανε και φεύγανε από την Ελλάδα και είχαμε βάλει και μία υπόσχεση στον εαυτό μου ότι από την Αγγλία, από το Λονδίνο, από εκεί που είμαι, θα κάνω ό,τι μπορώ για να βοηθήσω τον ελληνισμό της διασποράς από εκεί. Γιατί θεωρώ ότι ήταν δικιά μου ευθύνη προσωπική, την εμπειρία που είχα την επικοινωνιακή, να μπορέσω να την κάνω πράξη, να αρχίσω να χτίζω γέφυρες και να γνωρίσω τον ελληνισμό της διασποράς εκεί και με ενέργειες που θα μπορούσαν να γίνουν από το Ηνωμένο Βασίλειο, να μπορούμε να περνάμε την επικοινωνία μας και τα προβλήματα και τις ανάγκες του ελληνισμού από το Ηνωμένο Βασίλειο πίσω στη χώρα για να γίνουν πράξη κάποια από τα θέματα τα οποία είχαν θίξει. Ασχολήθηκα λοιπόν από το 2015 πέρα από τη δικιά μου εταιρεία που έφτιαξα το 2015 που ασχολείται καθαρά με επικοινωνιακή στρατηγική για πολύ μικρές εταιρείες ή individuals που δεν έχουν μεγάλα κονδύλια να επενδύσουν και να πάνε σε μεγάλα γραφεία.
Το Brexit δημιούργησε πάρα πολλά προβλήματα, μπορώ να πω, και εν τούτης εξακολουθεί το Ηνωμένο Βασίλειο να φιλοξενεί και να έχει μέσα ένα πολύ μεγάλο ποσοστό Ελλήνων που ήρθαν στη χώρα για να σπουδάσουν και παρέμειναν εκεί. Λίγο πολύ τους υπολογίζουμε πρέπει να είμαστε γύρω στα 150.000 άτομα. Το Brexit, όπως είπα, δημιούργησε πάρα πολύ μεγάλη φυγή των παιδιών που με τις συνθήκες που είχαν θέσει και τα thresholds για τα εισοδήματα, που πλέον δεν μπορείς εύκολα να παραμείνεις στο Λονδίνο να δουλεύεις, γενικά στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αρχίσαν λοιπόν σιγά σιγά οι Έλληνες αυτοί και φεύγουν. Και το στίχημα αυτή τη στιγμή για όλους εμάς είναι αυτά τα άτομα που έχουν καλοσπουδάσει, έχουν πάρει την κουλτούρα από το εξωτερικό, αντί να φύγουν και να πάνε στο Άμστερνταμ ή στη Φραγκφούρτη ή οπουδήποτε ανά την Ευρώπη, γιατί κυρίως στην Ευρώπη κινούνται, ή πηγαίνουν Ασία ή Middle East, να τους φέρει η χώρα μέσα. Να γίνει πράξη αυτό που λέμε το brain gain. Εγώ, σαν απλή Ελληνίδα και επιχειρηματίας, αφού έχω τη δικιά μου εταιρεία στο Λονδίνο, μπορώ να πω και βλέποντας τις κινήσεις που έχουν γίνει ήδη, ότι Greece is sexy now. Greece is open for business. Έχουμε βάση να κάνουμε πράξη και να αισθανθεί ο επενδυτής ότι είναι σε καλά χέρια η επένδυσή του μπαίνοντας στην Ελλάδα. Και γίνονται μια σειρά από ενέργειες οι οποίες είναι στο νομοθετικό πλαίσιο, στο φορολογικό πλαίσιο, και μην ξεχνάμε ότι πράγματα τα οποία δεν είχαν γίνει ποτέ στην Ελλάδα αρχίζουν και γίνονται πράξη σε 2 χρόνια. Το καλοκαίρι του 2020 η Γραμματεία Ελληνισμός της Διασποράς μέσα από τον γραμματέα Νίκο Θεοδωρόπουλο με κάλεσαν και σήμερα έχω πλέον τον τίτλο Υπεύθυνη Επικοινωνιακής Στρατηγικής για τη συγκεκριμένη γραμματεία και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί η εμπειρία που έχω επικοινωνιακή μπορεί να στηρίξει αυτή την προσπάθεια έτσι ώστε να δούμε πώς η διασπορά η ελληνική διασπορά μπορεί να έχει επαφή με την ελληνική κυβέρνηση και ο ρόλος της δεύτερης επιτροπής στην οποία είμαι υπεύθυνη για το Λονδίνο είναι ουσιαστικά να φέρουμε κοντά μας μία σειρά από φορείς και ό,τι οι ενέργειες κάνουμε να έχουν τις συνέργειες, τα synergies, που σημαίνει όπου Έλληνας ανάλογα με το αντικείμενο του επαγγελμάτος που έχει να τους φέρουμε όλους μαζί, να κατανοήσουμε ποιοι είναι, πόσοι είναι, τι ανάγκες έχουν και αυτό να το περάσουμε μέσα στην ελληνική κυβέρνηση με στόχο ό,τι μέτρα, κίνητρα, επισκέψεις που γίνονται από την Ελλάδα προς στο Ηνωμένο Βασίλειο να πιάνουν τόπο. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης το 19, ένα από τα πρώτα νομοθετήματα που πήρε σαν πρωτοβουλία σαν πρωθυπουργός της χώρας, είπε ότι πρέπει να δώσουμε δικαίωμα ψήφου στον ελληνισμό της διασποράς. Είναι πολύ άδικο, πάρα πολύ άδικο, όταν υπάρχει μια πρωτοβουλία που λέει ότι πρέπει ο Έλληνας του εξωτερικού, ο ελληνισμός της διασποράς, από όπου και να βρίσκεται, όσα χρόνια και να είναι, να έχει δικαίωμα να ψηφίζει από εκεί που ζει και εργάζεται χωρίς περιορισμούς, να μην μπορεί να το κάνει. Ενώ είχαμε το περιθώριο όλη η Βουλή να ψηφίσει χωρίς περιορισμούς, να δοθεί το δικαίωμα ψήφου στον Έλληνα και στην Ελληνίδα της Διασποράς να ψηφίζει από εκεί που βρίσκεται, 110 βουλευτές αποφάσισαν ότι όχι.
Θα πρέπει να εξακολουθήσουν οι περιορισμοί και αυτοί οι 110 βουλευτές αποφασίσανε για τα εκατομμύρια των Ελλήνων που είναι σπαρμένοι στα μήκη και στα πλάτη της γης να μην μπορούν να ψηφίσουν από εκεί. Πρώτα απ' όλα, σε προσωπικό επίπεδο θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί είσαι ένας εξαιρετικός φίλος και ένας άνθρωπος στήριγμα για εμάς τους Έλληνες της Διασποράς. Το Hellenic DNA κάνει μια σπουδαία δουλειά για τον ελληνισμό και θέλω να περάσω ξανά ένα μήνυμα σε όλους εμάς που βρισκόμαστε εκτός της πατρίδας μας, ότι πρέπει να στηρίζουμε την Ελλάδα, πρέπει να πιστεύουμε στην Ελλάδα και πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να βοηθήσουμε τη χώρα μας με τη μαγεία του μυαλού μας, της καρδιάς μας, του φιλότιμού μας από εκεί που βρισκόμαστε. Και αν θέλουμε μπορούμε να κάνουμε πραγματικά θαύματα έστω και από εκεί που βρισκόμαστε μέχρι να γυρίσουμε πίσω στη χώρα μας για τα καλά. Και ευχαριστώ πάρα πολύ.